Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη μάθημα. Πριν από λίγο καιρό μάθαμε 6 ζευγάρια επιρρημάτων, πώς χρησιμοποιούνται και ποια διαφορά υπάρχει στη σημασία τους. Μου ζητήσατε να ανεβάσω ακόμη ένα μάθημα με επιρρήματα και για να είμαι ειλικρινής, σας καταλαβαίνω απόλυτα. Τα επιρρήματα κάνουν τον λόγο μας πιο ωραίο αφού δίνουν επιπλέον πληροφορίες, συνήθως για το ρήμα μας, όμως πολύ συχνά και για ένα ουσιαστικό, ένα επίθετο, ένα άλλο επιρρήμα ή ακόμη και μία ολόκληρη φράση. Τα επιρρήματα που απαντούν στην ερώτηση «πώς» λέγονται τροπικά επιρρήματα. Σήμερα θα μάθουμε τα πιο δημοφιλή τροπικά επιρρήματα που συνήθως είναι αυτά που σας μπερδεύουν περισσότερο. Επίσης, θα δούμε πώς από ένα επίθετο μπορούμε να σχηματίσουμε ένα επιρρήμα. Γι' αυτό μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσεις τα επόμενα μαθήματα και ας αρχίσουμε. Το πιο χαρακτηριστικό τροπικό επιρρήμα νομίζω πως είναι το έτσι. Γιατί μιλάς έτσι, δηλαδή γιατί μιλάς με αυτόν τον τρόπο? Ο μουσακάς δεν γίνεται έτσι. Πρέπει πρώτα να τηγανίσεις τις μελιτζάνες και μετά να τις βάλεις στο ταψί. Δηλαδή, ο μουσακάς δεν γίνεται με αυτόν τον τρόπο. Δεν γίνεται με τον τρόπο που προσπαθείς να τον κάνεις. Να θυμίσω σε αυτό το σημείο ότι όλα τα επιρρήματα είναι άκλητες λέξεις. Πάμε στο δεύτερο επιρρήμα. Αλλιώς σημαίνει με άλλο τρόπο, με διαφορετικό τρόπο. Μην είσαι αγενής, μπορείς και αλλιώς να ζητήσεις αυτό που θέλεις. Δηλαδή, μπορείς και με διαφορετικό τρόπο να ζητήσεις αυτό που θέλεις. Λέγεται φόρεμα ή αλλιώς φουστάνι. Λέγεται φόρεμα ή με διαφορετικό τρόπο λέγεται φουστάνι. Ας δούμε ακόμη ένα παράδειγμα. Πώς αλλιώς? Λέγεται ο μανάβης. Πώς αλλιώς λέγεται ο μανάβης, δηλαδή με ποιον άλλον τρόπο λέγεται ο μανάβης? Πολλές φορές χρησιμοποιούμε το επιρρήμα αλλιώς για να πούμε σε αντίθετη περίπτωση. Είναι αυτό που στα αγγλικά θα λέγαμε otherwise. Για παράδειγμα, πρέπει να φύγουμε από το σπίτι νωρίς, αλλιώς θα χάσουμε την πτήση μας. Δώσε μου πίσω τα χρήματα που μου χρωστάς, αλλιώς θα πάω στην αστυνομία. Εάν συνδυάσουμε τα δύο επιρρήματα που μόλις μάθαμε, θα σχηματίσουμε μία φράση που χρησιμοποιούμε συνέχεια στην καθημερινή μας ζωή. Έτσι και αλλιώς. Εννοούμε είτε έτσι είτε αλλιώς. Δηλαδή είτε με αυτόν τον τρόπο είτε με τον άλλο. Γιατί να προσέχω τόσο πολύ αφού έτσι κι αλλιώς μια μέρα θα πεθάνω? Δεν χρειάζεται να μου εξηγήσεις. Έτσι κι αλλιώς ψέματα θα πεις.
Ίδια σημασία με αυτή τη φράση έχει και το επόμενο τροπικό επίρρημα που θα μάθουμε. Οπωσδήποτε σημαίνει με κάθε τρόπο, σε οποιαδήποτε περίπτωση. Πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφτείς έναν γιατρό. Αυτή η δουλειά πρέπει οπωσδήποτε να γίνει σήμερα. Θέλω οπωσδήποτε να σου μιλήσω. Θέλω οπωσδήποτε να σου μιλήσω. Επόμενο τροπικό επίρρημα. Κάπως. Σημαίνει με κάποιον τρόπο, αλλά και λίγο. Αυτό το αυτοκίνητο είναι κάπως ακριβό, δηλαδή είναι λίγο ακριβό. Αυτή η ταινία είναι κάπως βαρετή, είναι λίγο βαρετή. Πώς λειτουργεί αυτό? Το γυρίζεις κάπως, αλλά δεν ξέρω πώς. Δηλαδή, το γυρίζεις με κάποιον τρόπο. Πολύ συχνά χρησιμοποιούμε αυτό το επίρρημα με το επίρρημα έτσι. Κάπως έτσι, που σημαίνει like this, like that, it's kind of like that. Φυσικά, πρέπει πρώτα να έχουμε αναφέρει ή να έχουμε δείξει τον τρόπο. Για παράδειγμα, δηλαδή σε χώρισε χωρίς να σου πει τον λόγο. Κάπως έτσι. Για να δούμε ακόμη ένα παράδειγμα. Κοίταξε τα μαλλιά αυτής της κοπέλας. Εδώ δείχνουμε κάτι. Κοίταξε τα μαλλιά αυτής της κοπέλας. Κάπως έτσι θέλω να κάνω και τα δικά μου. Κοίταξε τα μαλλιά αυτής της κοπέλας. Κάπως έτσι θέλω να κάνω και τα δικά μου. Πάμε τώρα να δούμε πώς μπορούμε να σχηματίσουμε ένα τροπικό επίρρημα από ένα επίθετο. Όταν έχουμε ένα επίθετο που τελειώνει σε ως ή ο ή σε ως α, ο, για παράδειγμα όμορφος, όμορφη, όμορφο ή ωραίος, ωραία, ωραίο, εάν αφαιρέσουμε από το επίθετο αρσενικού γένους την κατάληξη, δηλαδή το ως, και βάλουμε στη θέση του α, έχουμε ένα επίρρημα. Για παράδειγμα, όμορφος. Βγάζουμε το ως και βάζουμε α. Όμορφα. Ωραίος. Βγάζουμε την κατάληξη και βάζουμε α. Ωραία. Περάσαμε ωραία εχθές. Περάσαμε όμορφα. Καλώς. Βγάζουμε το ως και βάζουμε α. Καλά. Μιλάει ελληνικά πολύ καλά. Πώς μιλάει? Καλά. Για να δούμε μερικά ακόμη παραδείγματα. Γλυκός.
Βγάζουμε το ως και βάζουμε α. Γλυκά. Μιλάει τόσο γλυκά. Παράξενος, παράξενα. Τις τελευταίες μέρες συμπεριφέρεται πολύ παράξενα. Αληθινός, αληθινά. Σε αγάπησα αληθινά. Υγιεινός, υγιεινά. Αν τρως υγιεινά, θα ζήσεις πολλά χρόνια. Δυνατός, δυνατά. Μη μιλάς δυνατά, κοιμάται το παιδί. Ας δούμε ακόμη ένα. Γρήγορος, βγάζουμε την κατάληξη και βάζουμε α. Γρήγορα. Μιλάς πολύ γρήγορα και δεν σε καταλαβαίνω. Μιλάς πολύ γρήγορα και δεν σε καταλαβαίνω. Κάποιες φορές από ένα επίθετο μπορούμε να σχηματίσουμε δύο επιρρήματα. Βέβαιος. Αφαιρούμε την κατάληξη που όπως είπαμε είναι το ως και βάζουμε α. Βέβαια. Ή αφαιρούμε το ως και βάζουμε ως με ωμέγα. Βεβαίως, σε αυτές τις περιπτώσεις τα επιρρήματα που τελειώνουν σε α είναι αυτά που χρησιμοποιούνται περισσότερο, αφού εκείνα που τελειώνουν σε ως ταιριάζουν πιο πολύ στον επίσημο λόγο. Φυσικά, όπως είδαμε σε προηγούμενο μάθημα, κάποιες φορές τα δύο επιρρήματα που δημιουργούνται έχουν διαφορετική σημασία. Για παράδειγμα, από το επίθετο απλός σχηματίζεται το επίρρημα απλά, που σημαίνει με απλό τρόπο, αλλά και το επίρρημα απλός που σημαίνει μόνο. Θα αφήσω στην περιγραφή το link από το μάθημα στο οποίο είδαμε τη διαφορά ανάμεσα σε αυτά τα επιρρήματα. Θέλω τώρα να μου γράψετε στα σχόλια εάν σας άρεσε το σημερινό μάθημα και αν θέλετε να δούμε και άλλα επιρρήματα στα επόμενα μαθήματα. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μου. Να είστε όλοι καλά. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Αντίο!